Βρισκόμαστε μετά από όλες αναμέτρηση μακρικά παρτάκι για το θεσμό του κυπέλου Ευβίας φάση των 16 με την ομάδα της μακρικά πας να ητάται με 0-1 κόντρα στην Αρτάκη. Ο Βαγγέλης Ζερβαβιό λέει για το σημερινό παιχνίδι, πιστεύεις είναι η δίκαιη επικράτηση της ομάδας της Αρτάκης απέναντι στο δικό του τη δικιά σου ομάδα ή πιστεύεις είναι η λύση ποιότητα των ποδοσφαιριστών της Αρτάκης και θέτω αποτελέσμα αυτό? Εντάξει, ήταν ένα παιχνίδι νοκάουτ και η λέξη μόνο νοκάουτ τα λέει όλα. Το παραμικρό λάθος στοιχίζει. Ένα κακό ποιοτικά παιχνίδι. Ήταν δύο ομάδες που η καθεμία προσέχει τα νότα της. Προσπαθήσαμε παιχνίδι τακτικής και με κάποια στιμένα ο οποίος μπορεί να απειλήσει. Ένα παιχνίδι πάρα πολύ κακό ποιοτικά. Που η κάθε ομάδα περίμενε τη φάση της για να την εκμεταλλευτεί. Νομίζω στο πρώτο ημίχρονο και οι δύο ομάδες παίξανε το ίδιο. Περίπου είχαμε το ίδιο σύστημα, με μεγάλες πάσες, δεν μπορούσαμε να μπούμε στην περιοχή χωρίς να προκαλέσουμε και χωρίς να παίξουμε γρήγορο παιχνίδι. Στο δεύτερο ημίχρονο, οι Αρτάκοι πήγαν να ανεβάσουν λίγο τις γραμμές. Έτυχε σε μια φάση βάλει ένα ωραίο συνδυαστικό γκολ. Εμείς προσπαθήσαμε να ανεβάσουμε λίγο τις γραμμές, μην ισοφαρίσουμε. Βέβαια, υπήρχε μεγάλη κούραση, αλλά θέλω να δώσω πάρα πολλά συγχαρητήρια στην ομάδα μου. Για μένα και η εμφάνιση σημερινή ήταν μια μεστή και σοβαρή εμφάνιση. Είχαμε στιγμές που προσπαθήσαμε να κυκλοφορήσουμε την μπάλα με στοιχεία καλής ομάδας, να δημιουργήσουμε κινδύνους από τα πλάγια. Βέβαια, παίζαμε μια ομάδα έτσι, που είναι πρώτη σε βαθμολογία, είναι έμπειρη και αφού μπήκαν μπροστά στο σκορ, ήταν πιο εύκολο για αυτούς να διαχειριστούν το σκορ. Κότσι, στη μεγάλη εικόνα του παιχνιδιού, φαίνεται ότι η κλασική ευκαιρία από οργανωμένο παιχνίδι δεν έχετε μόνο από στιμένα. Αυτό που το οφείλει, γιατί η κλασική ευκαιρία να δημιουργήσετε με οργανωμένο ποδόσφαιρο. Δεν μπορούσατε να βρείτε. Εντάξει, δεν είχαμε μόνο εμείς, δεν μπορούσαμε να δημιουργήσουμε, ούτε η Αρτάκη δημιούργησε κάποια κλασική ευκαιρία. Απλώς σε μια φάση ήμασταν οργανωμένοι, μας ξεσκαρτάραν με δύο-τρεις συνδυασμούς και φάγαμε ένα γκολ με υπεραριθμία εμείς στην περιοχή μας. Έτσι είναι. Κάποια λεπτομέρεια, κάποια τύχη λίγο παραπάνω, θες ποιότητα, έτυχε προηγήθηκε η Αρτάκη. Θα μπορούσαμε και εμείς σε μια φάση δύο να κάτι να κάνουμε, να έχουμε βάλει εμείς και εμείς κάποιο γκολ. Επόμενο παιχνίδι με αντίπαλο την ομάδα της Δροσιάς. Πώς τη βλέπεις για τη συνέχεια του πρωταθλήματος? Τίποτα για εμάς. Δεν έχουμε κάτι εδώ. Εμείς θα πάμε όλα τα παιχνίδια, θα τα κοιτάξουμε σοβαρά. Θα κοιτάξουμε αν μπορούμε να αντέξουμε και κάποια παιδιά νέα μέσα σιγά σιγά να δούμε κάποιες ευκαιρίες. Θα προσπαθούμε να είμαστε σοβαροί σε όλα τα παιχνίδια. Χωρίς να έχουμε απειλή, γιατί έχουμε απομακρυνθεί από την επικίνδυνη ζώνη αρκετά. Έτσι, είμαστε και μαθηματικά νομίζω μπορούμε να πω ότι είμαστε σωμένοι. Θα κοιτάξουμε να παίξουμε καλό ποδόσφαιρο, αλλά να βάλουμε και κάποια παιδιά να τρέξουμε σιγά σιγά στα παιχνίδια. Κότσι, ευχαριστούμε πάρα πολύ.